και τα μυστικά προγράμματα. Απίστευτο. Μέχρι στιγμής 47 εκατομμύρια άνθρωποι έχουν κάτσει και έχουν παρακολουθήσει την συνέντευξη που έδωσε στον Joe Rogan πριν από ακριβώς 13 ημέρες ο Ντόναλντ Τραμπ. 47 εκατομμύρια άνθρωποι. Πιστεύω πως ένας από τους λόγους που οδήγησαν οπωσδήποτε στην επανεκλογή του Ντόναλντ Τραμπ στην Αμερική ήταν αυτή ακριβώς η συνέντευξη που έδωσε στον Τζο Ρόγκεν, όπου μεταξύ άλλων μίλησε για κάποια πραγματικά πάρα πολύ απόρριτα και κάποια αλόκοτα πράγματα και προγράμματα και θέματα, και φυσικά θα σας αναφέρω έτσι σήμερα ενδεικτικά κάποια από αυτά τα οποία ανέφερε. Εσείς φυσικά όσοι από σας με βλέπετε πρώτη φορά, κάντε εγγραφή στο κανάλι για να βλέπετε και άλλες παρόμοιες εκπομπές σαν τη σημερινή. Να πω καταρχάς ότι μίλησε για απόρριτα έγγραφα, τα οποία λίγο πολύ είπε ότι δεν θα ήθελε ούτε καν να πει τι περιέχουν, καθώς έχουν ονόματα, στοιχεία, διευθύνσεις που αν τα πει δημόσια θα μπορέσει να εκθέσει σε κίνδυνο τις ζωές αυτών των ανθρώπων. Επίσης μίλησε, επαναλαμβάνω, απόρριτα έγγραφα, απόρριτα προγράμματα, απόρριτες τεχνολογίες που αυτή τη στιγμή έχουν οι Ηνωμένες Πολιτείες, και φυσικά θα τις αναφέρω σε λιγάκι ποιες είναι αυτές και τι ακριβώς κάνουν. Αν έχετε δει, γράψτε μου κάτω στα σχόλια αν την έχετε δει αυτή την εκπομπή ή όχι. Επίσης μίλησε για τους Κινέζους. Είπε ότι προκαλούν συνεχώς τη ΣΥΠΑ, κάτι που μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Είπε ότι οι Ρώσοι τους χαρακτήρισε πολεμική μηχανή, έτσι ακριβώς, πολεμική μηχανή, war machine, ότι δηλαδή παράγουν συνεχώς τεχνολογίες οι οποίες έχουν σχέση με τον πόλεμο, και ουσιαστικά αυτό που θέλει να πει είναι ότι τους θεωρεί ανίκητους όσον αφορά την πολεμική τεχνολογία. Επίσης, κάτι εντυπωσιακό και θέλω σχόλιο και γι' αυτό. Δείτε οπωσδήποτε τις δύο εμφανίσεις του Elon Musk, σας προκαλώ, δείτε οπωσδήποτε τις δύο εμφανίσεις του Elon Musk στις προεκλογικές ομιλίες του Donald Trump και πείτε μου αν δεν σας φαίνεται εντελώς αλόκοτος, εντελώς παράξενος, σαν να είναι εκτός τόπου και χρόνου και σαν να συμπεριφέρεται ουσιαστικά, πραγματικά σας το λέω, σαν εξωγήινος. Δείτε τη συμπεριφορά που εμφανίζει ο Elon Musk. Δεν ξέρω αν την έχει πιει, δεν ξέρω τι έχει κάνει. Είναι πραγματικά, αν παρατηρήσετε τις μικροπράξεις και μικροενέργειες που κάνει με το σώμα του και πώς συμπεριφέρεται, είναι εντελώς εκτός τόπου και χρόνου. Και τώρα πάμε να μιλήσουμε για αυτές τις απόρριτες τεχνολογίες, παύλα στρατιωτικές τεχνολογίες, για τις οποίες έκανε αναφορά ο Ντόναλντ Τραμπ, και είναι χαρακτηριστικό ότι πολλές φορές ο Ρόγκαν δεν τον άφηνε ούτε καν να ολοκληρώσει τις φράσεις που έλεγε. Εντυπωσιακό. Ο Τραμπ λοιπόν έκανε αναφορά σε κάποια, προσέξτε, κυκλικά, το τονίζω, κυκλικά υπτάμενα σκάφη που έχουν οι Αμερικανοί. Τα χαρακτήρισε μάλιστα ότι είναι και λίγο άβολα όσον αφορά το σχήμα τους. Ωραία. Αλλά αποκάλυψε κάτι το οποίο είναι πραγματικά πάρα πολύ εντυπωσιακό. Έτσι, πριν πάμε στους εξωγήινους, γιατί και για αυτούς έκανε ένα σχόλιο το οποίο θα συζητηθεί και θέλω και αυτό το σχόλιο. Για τις τεχνολογίες που έχουν λοιπόν οι Αμερικανοί, είπε ότι τα σκάφη τους που πετάνε έχουν 4 φορές πιο μεγάλη ταχύτητα από ένα τυπικό F-22. 4 φορές πιο πολλά Mach από ένα F-22. Μπήκα λοιπόν και χτύπησα βασικά το Google να δω τι ταχύτητα έχουν τελικά τα F-22. Πόσοι είναι. Λοιπόν, ένα τυπικό F-22 αναπτύσσει Mach 1,21 στο επίπεδο της θάλασσας, εντάξει, και έως 2,25 Mach σε πιο υψηλά επίπεδα. Τώρα, αν έχει δίκαιο ο Τραμπ και αν αυτά που λέει για τον Αμερικανικό στρατό ισχύουν, μέλη να αποδειχθεί στο μέλλον, τότε αυτά τα επτάμενα σκάφη που έχουν οι Αμερικάνοι αναπτύσσουν ταχύτητες περίπου, έτσι όπως το υπολόγισα εγώ, 6 με 8 Mach. Και αν λάβουμε υπόψη μας αυτά που λέει ότι πιο πάνω ένα F-22 έχει Mach 2,25,
τότε αν το πολλαπλασιάσουμε με το 4, φτάνουμε νομίζω στα 9 μαχ. Δηλαδή είναι 2,25 επί 4, πάμε περίπου στα 9 μαχ. Αυτό που μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση στη συνέχεια είναι ότι ο Τραμπ δήλωσε ακριβώς και επιλέξει το εξής. When you fly in those machines, you gotta be special. Δηλαδή, όταν πετάς σε αυτές τις μηχανές, πρέπει να είσαι ιδιαίτερος. Ήταν η δήλωση την οποία έκανε. When you fly in those machines, you gotta be special. Έτσι ακριβώς είπε στον Joe Rogan. Τώρα, κάποια στιγμή, ο Rogan, και εδώ είναι που θα ήθελα οπωσδήποτε σχόλιο για σας, το δικό μου φυσικά το σχόλιο το ξέρετε ήδη, του λέει ότι στείλαμε στον Άρη διάφορα probes, έτσι, για να δούμε τι έχει εκεί, τι παίζει με το νερό, αν υπάρχει βακτηριακή ζωή και όλα αυτά, μπλα μπλα μπλα. Και αν υπάρχει ζωή ή όχι, και πάνω σε αυτό μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση ένα σχόλιο του Τραμπ, αλλά πάλι ο Ρόγκαν δεν τον άφησε να το ολοκληρώσει. Γιατί την ώρα που λέει ο Ρόγκαν ότι ναι, τι πιστεύεις, πήγαμε στον Άρη, δεν έχουμε πάει, έχουμε στείλει αποστολές, όλα αυτά, μπλα μπλα μπλα, πετάγεται σε μια φάση ο Τραμπ και του λέει maybe it's a different life. Αυτό. Ίσως, στα ελληνικά, ίσως να πρόκειται για ένα διαφορετικό είδος ζωής. Ίσως να μιλάμε για διαφορετική ζωή. Δηλαδή, η ακριβής ουσιαστική μετάφραση είναι αυτή. Ίσως να πρόκειται για μια άλλη ζωή. Ίσως να μιλάμε για διαφορετικές μορφές ζωής. Αυτή ακριβώς και επιλέξει είναι η δήλωση την οποία έκανε ο Τραμπ στην εκπομπή, επαναλαμβάνω, του Τζο Ρόγκαν. Και μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση σε τι ακριβώς θα μπορούσε να αναφέρεται ο Τραμπ. Τουλάχιστον σε αυτή την περίπτωση πάνω. Θα ήθελα σχόλιο και γι' αυτό. Τώρα, όσοι από εσάς έχετε δει αυτή την σχεδόν τρίωρη εκπομπή του Τζο Ρόγκαν, που επαναλαμβάνω την έχουν δει πάνω από 47 εκατομμύρια άνθρωποι και έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο στην επανεκλογή του Τραμπ, καθώς εμφανίστηκε ο Τραμπ πάρα πολύ νηφάλιος, πάρα πολύ διαφορετικός, με πολύ καλύτερη προσέγγιση όσον αφορά τα γεωπολιτικά ζητήματα, πολύ πιο ανοιχτός, πολύ πιο πράος θα λέγει κανείς. Αυτή τη φορά μπορούμε να πούμε ίσως ότι ο Ρόγκαν ήταν αυτός ο οποίος ήταν λίγο πιο προκλητικός, γιατί γενικά έχουμε συνηθίσει τον Τραμπ να είναι πιο προκλητικός. Οπότε και αυτό μου προκάλεσε πολύ μεγάλη εντύπωση. Τώρα, όσον αφορά, επαναλαμβάνω, τα απόρριτα έγγραφα και τα μυστικά προγράμματα της Αμερικής, θα επαναλάβω αυτό που είπε ο Τραμπ, ότι ναι, έχω ρίξει μια ματιά, έχω τσεκάρει κάποια από αυτά τα έγγραφα, μου τα έχουν παραχωρήσει, ας πούμε, για να τα σπουδάσω, για να τα δω μόνος μου, αλλά τα περισσότερα, λέει, προσέξτε το αυτό, τα περισσότερα, και είναι προς τιμήν του αν το κάνει, τα περισσότερα όπως τα ανοίγω, έτσι ακριβώς τα ξανακλίνω. Δήλωσή του. Τα περισσότερα όπως ακριβώς μου τα φέρνουν και τα ανοίγω, εννοεί προφανώς απόρριτους φακέλους, τους ξανακλίνω και τους βάζω στην άκρη. Και του λέει ο Ρόγκαν, γιατί το κάνεις αυτό? Και απαντάει αυτό που έλεγα πριν, γιατί πρώτον πρόκειται για πάρα πολύ επικίνδυνες πληροφορίες, τις οποίες ούτε καν εγώ, λέει, θα ήθελα να τις ξέρω, αλλά το ουσιαστικότερο είναι ότι υπάρχουν τόσες πολλές απόρριτες πληροφορίες και ονόματα τα οποία είναι εν ενεργεία μέλη, προσέξτε αυτό, εν ενεργεία δραστήρια μέλη, τα οποία ουσιαστικά δουλεύουν για την Αμερικανική κυβέρνηση, και σε κάθε περίπτωση θα ήταν πάρα πολύ επικίνδυνο να εκτεθούν τα ονόματα αυτών των ανθρώπων σε κοινή θέα, με οτιδήποτε κι αν έχει να κάνει προφανώς αυτό. Θα ήθελα λοιπόν τα σχόλιά σας, ειδικά για αυτά που λέει για την... ουσιαστικά πρόκειται για ένα μυστικό πρόγραμμα αεροναυπηγικής, θα μπορούσαμε να το πούμε, που έχουν οι Αμερικάνοι. Θέλω σχόλιο για αυτό το πράγμα, αν δηλαδή όντως έχουν τόσες πολλές ταχύτητες, γιατί τα σκάφη τους, γιατί ο Ρόγκαν σε μια φάση αναφέρει τον David Fravor, ο οποίος λέει ότι στο Σαν Διέγκο του 2004, στο Σαν Διέγκο του 2004, δύο πιλότοι, ραντάρ, βίντεο,
έχουν καταγράψει αυτά τα άτια, τα οποία κινήθηκαν μπροστά τους, τα έχουν μαγνητοσκοπήσει, τα έχουν πιάσει με βίντεο δηλαδή οι πιλότοι της Αμερικανικής αεροπορίας και τα έχουν πιάσει επίσης επιτόπου να γίνονται άνεμος. Μπροστά στα μάτια τους εξανεμίστηκαν αυτά τα άτια και είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό ότι μέχρι σήμερα ο Αμερικανικός στρατός δεν δέχεται, και το Πεντάγωνο δεν δέχεται να δώσει ιδιαίτερα σχόλια πάνω σε αυτά που λέει εδώ και 20 χρόνια ο David Fravor. Ουσιαστικά ο πιλότος λέει ξέρω τι είδα. Ξέρω τι είδα. Δεν είμαι χαζός. Ξέρω τι είδα. Είδα ένα κυκλικό αντικείμενο, εντάξει, να προσεγγίζει προφανώς τα σκάφη και στη συνέχεια τα δύο σκάφη και προφανώς στη συνέχεια να γίνεται άνεμος, να αναπτύσσει δηλαδή τόσο τρελές ταχύτητες που εξαφανίστηκε. Και πάνω σε αυτό λέει ο Ρόγκαν στον Τραμπ ότι θα μπορούσαν να είναι εξωγήινοι, θα μπορούσαν π.χ. να είναι συνοδευτικά δικά μας, έτσι, δικά μας σκάφη των π.χ. των πολεμικών φρεγατών, και λέει θα μπορούσαν, αλλά θα μπορούσαν λέει να είναι και εξωγήινοι. Εντάξει, εδώ λίγο τρολάρει. Τη δικιά μου τη βασική ιδέα προφανώς την ξέρετε, ότι πρόκειται για γήινες τεχνολογίες. Αλλά γράψτε μου φυσικά και εσείς κάτω στα σχόλια τι πιστεύετε, γήινες ή εξωγήινες τεχνολογίες, τι πιστεύετε για τα μυστικά αεροσκάφη που έχουν οι Αμερικάνοι, τι πιστεύετε για τις απόρριτες αποστολές τους, τις τεχνολογίες, τα έγγραφα και όλα αυτά τα απόρριτα προγράμματα τα οποία έχουν οι Αμερικάνοι. Θα περιμένω οπωσδήποτε λοιπόν κάτω στα σχόλια να μου πείτε και εσείς τη γνώμη σας και σας περιμένω σήμερα το βράδυ σε μία ακόμα εκπομπή της θετικής ντοπαμίνης. Αυτά από μένα, εσείς συνεχίστε να απολαμβάνετε βίντεο στο κανάλι και σας περιμένω σήμερα το βράδυ. Από μένα να είστε όλοι καλά, καλή συνέχεια. Γεια σας.